Χαίρετε κύριες και κύριοι, στον αέρα η Δημόσια Ραδιοφωνία της Αρμενίας. Τις τελευταίες ειδήσεις παρουσιάζει η Ηλιάνα Μανοκιάν. Η Κοινοβουλευτική Συνέλευση του Συμβουλίου της Ευρώπης ψήφισε την υιοθέτηση ψηφίσματος και διαβουλεύσεων σχετικά με την εξασφάλιση ελεύθερης και ασφαλούς εισόδου μέσω του διαδρόμου του Λατσίν, όπως δήλωσε ο Ρουμπέν Ρουμπινιάν, αντιπρόεδρος της Αρμενικής Εθνοσυνέλευσης. Η αντιπροσωπεία του Αζερβαϊτζάν έκανε τα πάντα για να κάνει αλλαγές ή να μην περάσει το ψήφισμα, αλλά δεν κατέληξε σε τίποτα. Οι προτινόμενες περίπου 60 τροπολογίες τους απορρίφθηκαν, ενώ το ψήφισμα εγκρίθηκε. Σε αντίθεση με την επιμονή του Αζερβαϊτζάν, το ψήφισμα που εγκρίθηκε από την ΠΑΣΕ δηλώνει ότι δεν υπάρχει ελεύθερη και ασφαλής μετακίνηση μέσω του διαδρόμου του Λατσίν. Ειδικότερα, το ψήφισμα αναφέρεται στις ανθρωπιστικές συνέπειες και τις συνέπειες για τα ανθρώπινα δικαιώματα από το κλείσιμο του διαδρόμου του Λατσίν από το Αζερβαϊτζάν. Γίνεται προσπάθεια να αποσταλεί άμεσα διεθνής αποστολή διερεύνησης γεγονότων στο διάδρομο του Λατσίν και στον Αγκόρνο Καραμπάχ. Καλείται το Αζερβαϊτζάν να εφαρμόσει άμεσα τις αποφάσεις του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων και του Διεθνούς Δικαστηρίου του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Καλείται το Αζερβαϊτζάν να αποκαταστήσει την παροχή φυσικού αερίου και ηλεκτρικής ενέργειας στον Αγκόρνο Καραμπάχ, καθώς και να εγκαταλείψει το Αζερβαϊτζάν την εχθρική και απειλτική ρητορική του απέναντι στους Αρμένιους, αναφέρει η δήλωση του Ρουμπέν Ρουμπινιάν. Μεταξύ άλλων, το ψήφισμα αναφέρει: «Το Κογκρέσο είναι εξαιρετικά ανησυχημένο για την διακοπή της ελεύθερης και ασφαλούς μετακίνησης μέσω του διαδρόμου του Λατσίν, η οποία έχει ως συνέπεια τη διακοπή της παροχής φυσικού αερίου και ηλεκτρικής ενέργειας. Το Κογκρέσο είναι απογοητευμένο από την αποτυχία της ηγεσίας του Αζερβαϊτζάν να αποδεχτεί τις σοβαρές ανθρωπιστικές συνέπειες και τις συνέπειες των ανθρωπίνων δικαιωμάτων αυτής της κατάστασης. Το Κογκρέσο εκφράζει τη βαθιά του λύπη για το γεγονός ότι ο εισηγητής της ΠΑΣΕ δεν προσκλήθηκε στο Αζερβαϊτζάν κατά την επίσκεψή του και δεν μπόρεσε να μεταβεί στο διάδρομο του Λατσίν. Το Κογκρέσο σημειώνει ότι η τρέχουσα κατάσταση δεν είναι σταθερή και μπορεί να αναγκάσει τον αρμενικό λαό να εγκαταλείψει τα σπίτια και τις κοινότητές του, εάν δεν επιληθεί η σύγκρουση. Σε αυτό το πλαίσιο, το Κογκρέσο ζητά να αντιμετωπιστούν επιγόντως τα δικαιώματα και η ασφάλεια του αρμενικού λαού του Ναγκόρνου Καραμπάχ μέσω του διαλόγου μέσω Μπακού και Στεπανακέρ. Επιπρόσθετα, να διασφαλίσει την ουδέτερη διεθνή συμμετοχή για τη χρήση οποιοδήποτε μηχανισμού που αποσκοπεί στην επίτευξη της ειρήνης. Το Κογκρέσο καλεί το Αζερβαϊτζάν να εφαρμόσει χωρίς αδικαιολόγητη καθυστέρηση τα προσωρινά μέτρα, εξέδωσε το Διεθνές Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων στις 22 Δεκεμβρίου του 2022. Το Κογκρέσο καλεί το Αζερβαϊτζάν να προσκαλέσει αντιπροσωπεία του Συμβουλίου της Ευρώπης να επισκεφτεί το διάδρομο του Λατσίν και τον Αγκόρνο Καραμπάχ για να αξιολογήσει την κατάσταση επί τόπου. Το Κογκρέσο καλεί επίσης το Αζερβαϊτζάν να επιτρέψει σε άλλους διεθνείς οργανισμούς, συμπεριλαμβανομένων των Οργανισμών του Ηνωμένων Εθνών, να εισέλθουν στην περιοχή. Το Κογκρέσο καλεί το Αζερβαϊτζάν να επιδείξει μια πραγματικά ειρηνική και επικοδομητική προσέγγιση απέναντι στους Αρμένιους της γειτονικής Αρμενίας και του Ναγκόρνου Καραμπάχ. Το ΠΑΣΕ καλεί το Αζερβαϊτζάν να καταβάλει κάθε δυνατή προσπάθεια για την εξασφάλιση της διμερούς, ελεύθερης και ασφαλούς μετακίνησης μέσω του διαδρόμου του Λατσίν. Η ΠΑΣΕ καλεί το Αζερβαϊτζάν να αποκαταστήσει αμέσως την παροχή φυσικού αερίου και ηλεκτρικής ενέργειας και να συμφωνήσει με τους Αρμένιους στις οδούς παροχής φυσικού αερίου και ηλεκτρικής ενέργειας μέσω του αρμενικού και όχι του αζερικού εδάφους. Το Κογκρέσο ανησυχεί βαθύτατα για την εχθρική και απειλητική ρητορική της ηγεσίας του Αζερβαϊτζάν προς τους Αρμένιους και καλεί το Αζερβαϊτζάν να παραιτηθεί από την εν λόγω ρητορική και να λάβει μέτρα για την αντιμετώπιση όχι μόνο της ομιλίας του κοινού και των υψηλόβαθμων αξιωματούχων, αλλά και των εγκλημάτων μίσους. Ο Πολ Γκάβαν, εισηγητής της Κοινοβουλευτικής Συνέλευσης του Συμβουλίου της Ευρώπης, με θέμα ελεύθερη και ασφαλής πρόσβαση μέσω του διαδρόμου του Λατσίν δηλώνει ότι δεν θα μιλήσει για τις σχέσεις Αρμενίας και Αζερβαϊτζάν. Θα μιλήσει για τον αποκλεισμό του διαδρόμου του Λατσίν. Ο Πολ Γκάβαν επισκέπτηκε την Αρμενία στο πλαίσιο διεξαγωγής έρευνας για τον διάδρομο του Λατσίν, αλλά δεν προσκλήθηκε από το Αζερβαϊτζάν.
Σύμφωνα με τον ίδιο, το απαγορεύτηκε η είσοδος στον διάδρομο του Λατσίν, γεγονός που έρχεται σε αντίθεση με τους ισχυρισμούς του Αζερβαϊτζάν ότι δεν υπάρχουν εμπόδια για την είσοδο στον διάδρομο του Λατσίν. Ο Πολ Γκάβαν σημειώσε ότι δεν υπάρχει ούτε ελεύθερη ούτε ασφαλής μετακίνηση στον διάδρομο του Λατσίν. Ο βουλευτής αναφέρθηκε στην απειλή από την ανώτατη ηγεσία του Αζερβαϊτζάν και έδωσε ενδεικτικά παραδείγματα, σημειώνοντας ότι μια τέτοια ρητορική είναι εντελώς απαράδεκτη. Θεώρησε αναγκαία την τήρηση όλων των διατάξεων της τριμερούς δήλωσης. Είναι πεπισμένος ότι πρέπει να σταλεί μια ομάδα διερεύνησης γεγονότων στον Αγκόρνο Καραμπάχ. Ο βουλευτής προέτρεψε την Αρμενία και το Αζερβαϊτζάν να ενταχθούν στα έγγραφα του Συμβουλίου της Ευρώπης για την προστασία των δικαιωμάτων των μειονοτήτων. Η εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών της Αρμενίας, Άννη Μπανταλιάν, απαντώντας σε ερώτηση δημοσιογράφων, σχολιάσε τη δήλωση της 21ης Ιουνίου του επίσημου εκπροσώπου του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών σχετικά με το περιστατικό της 15ης Ιουνίου στη γέφυρα Χακάρι. Το επεισόδιο της 15ης Ιουνίου δεν έλαβε χώρα στο διάδρομο του Λατσίν, όπως σημειώσε ο επίσημος εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών, αλλά στο κυριάρχο έδαφος της Αρμενίας στην αρμενική πλευρά της γέφυρας Χακάρι. Στο σχόλιο της ρωσικής πλευράς υπάρχει μια προφανής αντίφαση. Εάν λόγω της έλλειψης οριοθέτησης των συνόρων μεταξύ της Αρμενίας και του Αζερβαϊτζάν, με αποτέλεσμα να είναι αδύνατο να υποθεί πού ακριβώς διέρχεται το σύνορο, και αυτό είναι η αιτία των συνεχιζόμενων προβλημάτων, όπως δήλωσε ο επίσημος εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών, τότε τίθεται το ερώτημα, με ποια λογική και με ποια αρχή τοποθετήθηκε η σημαία του Αζερβαϊτζάν ακριβώς σε αυτή την πλευρά των συνόρων Αρμενίας και Αζερβαϊτζάν στις 15 Ιουνίου. Επιπροσθέτως, να σημειώσουμε ότι αυτή η θέση επαναλαμβάνεται συνεχώς από την αζερική πλευρά κατά την πραγματοποίηση των επιθετικών ενεργειών προς το κυρίαρχο έδαφος της Αρμενίας και την εισβολή στο κυρίαρχο έδαφος της Αρμενίας. Δεν είναι σαφές γιατί οι Ρώσοι ειρηνευτές συμμετείχαν στην προαναφερθήσα ενέργεια του Αζερβαϊτζάν, όταν τόσο ο στόχος όσο και το έδαφος ήταν εκτός του πεδίου δράσης και ευθύνης του ειρηνευτικού αποσπάσματος. Υπενθυμίζομαι ότι η μόνη λειτουργία των Ρώσων ειρηνευτικών δυνάμεων στην περιοχή αυτή ήταν να διασφαλίσουν τον έλεγχο του διαδρόμου του Λατσίν, μήκος 5 χιλιόμετρων. Εν τω μεταξύ, μετά το περιστατικό της 15ης Ιουνίου, η αζερική πλευρά έχει αποκλείσει πλήρως το διάδρομο του Λατσίν με αποτέλεσμα να μην παραδίδονται στον Αγκόρνο Καραμπάχ ανθρωπιστικές προμήθειες συμπεριλαμβανομένων τροφίμων και φαρμάκων, ακόμη και από τον Ερυθρό Σταυρό. Καταλήγοντας, η Μπανταλιάν κάλεσε τους συμμετέχοντες στη δήλωση της 9ης Νοεμβρίου και σε άλλες τις άλλες τριμερείς δηλώσεις να τηρήσουν τις δεσμεύσεις τους αντί να αναζητήσουν δικαιολογίες. Στις 15 Ιουνίου η αζερική πλευρά επιχείρησε να προχωρήσει προς τη γέφυρα Χακάρι και να τοποθετήσει εκεί αζερική σημαία σε κυρίαρχο έδαφος της Αρμενίας. Ως αποτέλεσμα των ενεργειών της αρμενικής πλευράς, οι απόπειρες προέλασης και τοποθέτησης της αζερικής σημαίας στο αρμενικό έδαφος εμποδίστηκαν. Η Επιτροπή Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του Αμερικανικού Κογκρέσου πραγματοποίησε ακρόαση με θέμα προστασία του λαού του Ναγκόρνο Καραμπάχ. Στην ανακοίνωση που προηγήθηκε τις ακροάσεις αναφέρεται ότι ο διάδρομος του Λατσίν έχει αποκλειστεί εδώ και 7 μήνες και στις 23 Απριλίου το Αζερβαϊτζάν παραβίασε τη Συμφωνία Κατάπαυσης του Πυρός του 2020 και εγκατέστησε εκεί στρατιωτικό σημείο ελέγχου. Ορισμένοι διεθνείς παίκτες συμπεριλαμβανομένου του State Department, των ΗΠΑ, εργάζονται αυτή τη στιγμή για να μειώσουν τον κίνδυνο ενός νέου πολέμου μεγάλης κλίμακας. Ένα από τα κύρια ζητήματα είναι η κατάλληλη προστασία των δικαιωμάτων και της ασφάλειας των εθνοτικών Αρμενίων στον Αγκόρνο Καραμπάχ, όπου το Αζερβαϊτζάν επιδιώκει να έχει έλεγχο. Κατά τη διάρκεια της 2ωρης συζήτησης, ο βουλευτής Τζιμ
Μαγκρόβεν επέστησε την προσοχή του στο γεγονός ότι οι ΗΠΑ αναγνώρισαν επίσημα τη γενοκτονία των Αρμενίων μόλις πριν από 2 χρόνια και παρόλο που αυτές οι φρικαλαιότητες έγιναν από την περισσότερα από 100 χρόνια, πολλοί Αρμένοι βρίσκουν ομοιότητες με τη σημερινή κατάσταση, είπε ο Μαγκρόβεν. Σύμφωνα με τον βουλευτή, η αζερική πλευρά μιλά για την κυριαρχία του Αζερβαϊτζάν επειδή τον Αγκόρνο Καραμπάχ αναγνωρίζεται από τη διεθνή κοινότητα ως μέρος του. Είναι απαραίτητο να διασφαλιστεί η προστασία του άμαχου πληθυσμού, που σημαίνει χρήση όλων των δυνατοτήτων για την αποτροπή περαιτέρω εντάσεων, που θα μπορούσαν να οδηγήσουν σε νέους πολέμους και νέες φρικαλαιότητες, τόνισε ο Μαγκρόβεν. Ένας άλλος ομιλητής, ο Μάικλ Ρούμπιν, δήλωσε ότι αν το State Department θέλει ειρήνη στον Αγκόρνο Καραμπάχ, πρέπει να διασφαλίσει την εφαρμογή του νόμου για τους ανθρωπιστικούς διαδρόμους, να εφαρμόζει παγκόσμιες κυρώσεις βάσει του νόμου Μαγνίτσκι και να περιορίσει τις εξαγωγές αγαθών διπλής χρήσης, να προστατεύσει την πολιτιστική κληρονομιά, να κυνηγήσει τις προκλήσεις και να δημιουργήσει άλλα μοντέλα συνύπαρξης. Οι επίτροποι θα πρέπει να επισκεφτούν και τις δύο πλευρές της γραμμής επαφής στον Αγκόρνο Καραμπάχ για να επιβεβαιώσουν τα γεγονότα επί τόπου, δήλωσε ο Μάικλ Ρούμπιν. Στην ακρόαση μίλησε επίσης ο πρώην πρέσβης των ΗΠΑ στην Αρμενία, Τζο Έβας. Ο Έβας πιστεύει ότι θα ήταν σκόπιμο να εξετάσουμε το άρθρο 907 του νόμου περί στήριξης της ελευθερίας, το οποίο απαγορεύει την πώληση στρατιωτικού εξοπλισμού στο Αζερβαϊτζάν. Θα ήταν καλό να σταματήσει τον Μπακού να πουλάει τουρκικά και ισραηλινά όπλα, δήλωσε ο Έβας. Ζήτησε να συζητηθούν μελλοντικές ενέργειες του Μπακού με την κυβέρνηση του Αζερβαϊτζάν στο υψηλότερο επίπεδο, τονίζοντας ότι η εθνοκάθαρση των Αρμενιών του Ναγκόρνο Καραμπάχ είναι απαράδεκτη. Ο βουλευτής Φρανκ Παλώνε προέτρεψε να μην σταματήσουμε εδώ και να αρχίσουμε να χρησιμοποιούμε τα διαθέσιμα διπλωματικά εργαλεία συμπεριλαμβανόμενων των κυρώσεων για να τερματιστεί επιτέλους αυτή η στοχευμένη κρίση. Η χώρα μας παίζει καθοριστικό ρόλο στο να σταματήσει αυτή η επιθετικότητα και η επιθετική συμπεριφορά του Αζερβαϊτζάν και μπορεί να βοηθήσει τους αθώους πολίτες του Αρτσάχ να ζήσουν στα εδάφη τους χωρίς φόβο επίθεσης και να υποστηρίξει την προσπάθειά τους για αυτοδιάθεση, δήλωσε ο Παλώνε. Ο Παλώνε προέτρεψε τη διοίκηση του Λευκού Οίκου να μην επιτρέψει το Αζερβαϊτζάν να υπαγορεύσει τους όρους της τελικής συμφωνίας. Σύμφωνα με τον ίδιο, αυτό δεν θα φέρει μια διαρκή ειρήνη. Ένας άλλος βουλευτής, Άνταμ Σιφ, επέστησε την προσοχή στο γεγονός ότι ο λαός του Ναγκόρνο Καραμπάχ υφίσταται κατά καιρούς την εθνοκάθαρση από το αυταρχικό Αζερβαϊτζάν και αντιμετωπίζει την απειλή γενοκτονίας. Ο πρόεδρος του Αζερβαϊτζάν, Ιλχάμ Αλίεφ, συνεχίζει να χρησιμοποιεί βία, απειλές και τρομοκρατικές ενέργειες για να διώξει ή να εξοντώσει τους πολίτες του Αρτσάχ και να πάρει τον έλεγχο των αρμενικών εδάφων, δήλωσε ο Άνταμ Σιφ. Αναφέρθηκε επίσης στο Διεθνές Σύμφωνο του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών για τα Ατομικά και Πολιτικά Δικαιώματα, το οποίο προϋποθέτει ότι όλοι οι λαοί έχουν το δικαίωμα στην αυτοδιάθεση. Ο βουλευτής υπενθύμησε ότι το Ναγκόρνο Καραμπάχ διεξήγαγε δημοψήφισμα και ανακήρυξε την ανεξαρτησία του στη 10 Δεκεμβρίου. Είπε ότι οι ΗΠΑ πρέπει να στηρίξουν τον λαό του Ναγκόρνο Καραμπάχ και να σταθούν στο πλευρό του για να επιτύχουν την αναγνώριση που αξίζουν οι Αρμένοι του Αρτσάχ, καθώς και άλλα. Ο βουλευτής είπε ότι οι ΗΠΑ πρέπει να παροτρύνουν τον Μπακού να απελευθερώσει αμέσως και άνευ όρων όλους τους εχμαλώτους πολέμου, να θεωρήσει το Αζερβαϊτζάν υπεύθυνο για τον συνεχή αποκλεισμό του διαδρόμου του Λατσίν μέσω κυρώσεων και την αναστολή της βοήθειας. Αυτά για σήμερα. Για περισσότερες πληροφορίες επισκεφτείτε το LR Radio AM. Καλή συνέχεια.